Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε βίντεο του Γιώργου 5687. Σήμερα να δούμε τον Απόλλωνα και αγαπημένη μου ομάδα να παίζει. Το σκορ είναι 1-0 στο 30, δεν κατάφερα να σας το δείξω όλο το μάτς, αλλά θα δούμε λίγο από αυτό το μάτς. Τα υπόλοιπα 60 λεπτά. Για τον Σόλτβερτ, ο Εσκρίτσε είναι λίγο πιο πίσω, τρέχει να πιέσει ο Μπράουν. Γκούντμουνσον, Σόλτβερτ, με τον Βέισμπεκ να είναι ένας από αυτούς που βάζει πίεση. Να δούμε τον Γκούντμουνσον, έχει τον Κορονί μπροστά του, πάσα, εκεί είναι ο Λιούμπιτς, ο οποίος θα παραχωρήσει το κόρνερ που εκτελείται στα γρήγορα με τον Κάστρο να κάνει τη σέντρα στην περιοχή. Πέρασε η μπάλα από τον Χολ και κατέληξε σε πλάγιο για τον Απόλλωνα, με τον Φίλιπ Κουν όμως να κάνει παρατηρήσεις στους συμπαίκτες του, γιατί η άμυνα του Απόλλωνα σε αυτή την γρήγορη εκτέλεση κόρνερ από την Μπραν πιάστηκε απροετοίμαστη, με Γιώργο Μαλεκίδη να ετοιμάζεται για την εκτέλεση. Τον Γκβίτα να απομακρύνει, όχι ιδανικά δίνοντας ύψος όμως την μπάλα. Σκρίτσε που κερδίζει την κεφαλιά. Ο Ντελούφε θα κάνει το κοντρόλ και θα αναγκαστεί να επιστρέψει την μπάλα στον Ντίγκελαντ. Επίσης παιδιά, έβαλα στοίχημα 2-1 θα λήξει το μάτς. Μπάλα που πέρασε, ο Μαλεκίδης συνεχίζει με το τάκλι να κερδίσει την κατοχή. Έρχεται ο Χόλμ για να ανακτήσει την κατοχή για την Μπραν. Πάλεσεν στον Πέτερσεν, Σόρενσεν, ο 28χρονος Δανός που πρόκειται για μια ηγετική φυσιογνωμία στην μεσαία γραμμή της Μπραν. Τερούφε στον Έριξεν, από εκεί στον Σόρενσεν και πάλι για τον Τερούφε. Ανεβαίνει με αρκετούς παίκτες η Μπραν, η κόντρα πάνω στον Μαλεκίδη. Η μπάλα θα φτάσει στον Σόλτβερτ, από εκεί στον Κάστρο που έχει μπροστά του πάντα τον Μπρούνο Γκασπάρ. Η σέντρα που έγινε στο δεύτερο δοκάρι, καμία τύχη για τον Χολ να προλάβει. Έλεγε τη φάση και ο Μαλεκίδης αλλά και ο Φίλιπ Κουν. Αυτός είναι ο Έρικ Χόρμελαντ, ο Νορβηγός που, όπως είπαμε, επέστρεψε μετά τη θητεία του στη Σέντετιεν στον πάγκο της Μπραν. Γκασπάρ σε μια μεγάλη παλιά ψάχνοντας τον Όσμπολτ. Εκεί ο Πέτερσεν θα την αφήσει. Θα πάει λίγα μέτρα πιο πίσω για να κερδίσει την κατοχή. Στον Σόλτβερτ, με τον Εσκρίτσε να είναι μπροστά του. Η κάμερα και να αναγκάζει να επιστρέψει την μπάλα και πάλι στον Πέτερσεν και από εκεί στον Ντίγκελαντ. Όσμπολτ και Βέισμπεκ, αυτοί που συνεχίζουν να πιέζουν ψηλά. Είναι κάτι το οποίο παρατηρήσαμε στον Απόλλωνα από τα πρώτα φιλικά του παιχνίδια. Συγγνώμη που έπεσε λίγο η κάμερα, δεν το είχα με δει. τον Ερνάν Λοσάδα να θέλει να πιέζει η ομάδα του από Επίσης πολύ ψηλά. γράψτε στα σχόλια πόσα πιστεύετε ότι θα Πάλεσεν. λήξει το μάτς. Τερούφε. Εγώ πιστεύω 2-1, όπως σας είπα. Σωστό και οργανωμένο το pressing από πλευρά των παιχτών του Απόλλωνα να αναγκάζουν την νορβηγική Αν δεν ομάδα με πιστεύετε σε ότι πολλές πήρα μια περιπτώσεις να αυτοκίνητα επιστρέψει την μπάλα BYD στον Ντίγκελαντ. Θα που είναι κερδίσει ο Μαλεκίδης, σωστό το αυτά είναι τα μαρκάρισμα κλειδιά. από τον Για να Γκβίτα, ξέρετε. τα παράπονα εκεί και τις διαμαρτυρίες από τον Έριξεν. Λιούμπιτς. Πάλεσε στον Γκούντμουνσον. Τερούφε. Για τον Πάλεσεν και πάλι τον αρχηγό της Μπραν. Ίγνανσον. Ζητάει ο Γκούντμουνσον, κλεισμένος ανάμεσα από δύο. Σόρενσεν, Τερούφε, Ίγνανσον. Ξέφυγε πολύ ωραία από τον Βέισμπεκ. Έριξε και τώρα ο Τερούφε στην περιοχή του. Γύρισμα ο Έριξε, ο Κουν είναι εκεί. Σπουδαία επέμβαση από τον Μπράβο Κουν! αλλά δημιουργήθηκε κενό στην αμυντική διάταξη του Απόλλωνα, άπαιξαν γρήγορα. Εν τω μεταξύ φοβερή απόκρουση, μάγκες μου. Βρέθηκε μόνος του, δεν τον ακολούθησε κανένας. Το σουτ που έγινε
Για καλή τύχη του Απόλλωνα, ο Φίλιπ Κουν ήταν στη σωστή θέση και στη συνέχεια ο Γκασπάρ απομάκρυνε την μπάλα σε κόρνερ. Ένα κόρνερ με τον Κάστρο, θα φέρει την μπάλα στην περιοχή, ο Όσμπορτ. Θα τη στείλει εκεί όπου ο Μπράουν θα ψάξει και θα βρει και πάλι τον Σλοβαίνο. Κέρδισε όμως ο Ντερούφε. Ίγνανσον. Τώρα μπορεί να μας το βαλούσει για το 2-1 που σας έλεγα. Είναι το δίλεπτο, τρίλεπτο στο οποίο η Μπράουν ασκεί πίεση. Ο Λοσάντα φωνάζει στους παίκτες του να βγουν ψηλά και να φύγουν από την αμυντική τους γραμμή. Ίγνανσον στον Σόρτφελτ στην περιοχή, το γύρισμα. Εκεί είναι ο Ιώσεφ Κβίτα. Τόσο να μας το βαλούσει. Ωραία μάγκες, τι βλέπουμε. Πλαγιοκόπηση από τους Νορβηγούς που έφερε την αιστεία του Κουν σε δύσκολη θέση. Ο Μπράουν θα απομακρύνει σε πλάγιο με τον Σόρτφελτ τώρα. Για τον Επίσης γράψτε στα σχόλια ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης από τον Απόλλωνα. Να ανασάνει λίγο. Και γενικά στο ποδόσφαιρο. Με τον Απόλλωνα αλλά και ο Φίλιπ Κουν. Μπράουν θα κερδίσει την κατοχή, θα την απομακρύνει εκεί όπου ο Όσμπορτ θα τρέξει. Δεν μπορεί όμως. Ήταν ανθρωπίνος αδύνατο να προλάβει αυτή την παλιά. Η μπάλα θα πάει στον Πέτερσεν. Και από εκεί στον Πάλεσεν. Σόλτφετ, Γκούντμουντσον. Θα κρατήσει μπάλα ο νεαρός Ισλανδός. Στα 22 του μόλις. Ο Γκούντμουντσον, Μπράουν. Έρχεται ο Λιούπιτς, το πλάγιο είναι για την Μπράουν και πάλι. Που στο τελευταίο διάστημα ανεβαίνει σαφώς πιο εύκολα. Θα πρέπει να βρει τις ισορροπίες του Απόλλωνας, Λιούπιτς. Στον Μπράουν όπως να φύγει λίγο πιο μακριά η μπάλα και όπου ο Όσμπορτ προσπάθησε να διεκδικήσει η μπάλα στο Λιούπιτς, οι κόντρες, ψηλά η μπάλα, Γκούντμουντσον. Θα κρατήσει κατοχή για τον Χόρν και από εκεί για τον Ίγνανσον. Πιέζει ο Λιούπιτς. Σόλτφετ, ο Σκρίτσε έβαλε την κόντρα. Σόρενσε, Σκρίτσε, το πλάγιο, φάουλ. Ο Σκρίτσε έστειλε την μπάλα σε πλάγιο, αλλά ο Λιούπιτς έκανε φάουλ νωρίτερα στον Ίγνανσον. Εδώ νωρίτερα το γύρισμα από τον Σόλτφετ και περιμένει ο Κβίτα για να απομακρύνει την μπάλα σε πλάγιο. Έπαιξαν και πάλι γρήγορα οι Νορβηγοί, φέροντας την αιστεία του Φίλιπ Κουν σε δύσκολη κατάσταση. Πέτερσεν, Σόρενσεν και τώρα για τον Σόλτφελτ. Και πάλι για τον Σόρενσεν. Ή τώρα θα μπει ψάχνοντας τον Ίγνανσον, Κάστρο, Σόλτφελτ, Σόρενσεν. Για τον Κάστρο, παίκτης που πρέπει να προσεχθεί, το πλάγιο για τον Απόλλωνα αυτή τη φορά. Και είναι ώρα για τους γαλάζιους να πάρουν και λίγες ανάσες. Πλησιάζουμε στο 40ο λεπτό. Μπραν Απόλλων 0-1 με τον γκολ του Όσμπορτ. Στο 23. Γκασπάρ θα εκτελέσει το πλάγιο ψάχνοντας τον Όσμπορτ. Ο Σόρτφελτ και ο Σόρενσεν θα κερδίσουν και πάλι για την Μπραν. Ίγνανσον. Περιμένει ο Γκούντμουντσον, ο Σόρτφελτ. Η μπάλα είναι κατοχή για τον Απόλλωνα. Δεν έχει κοντράρει κάπου. Και αυτό υποδεικνύει ο Ντάμιαν Κος, ο Πολωνός. Με τον Φίλιπ Κουν σιγά σιγά να πηγαίνει για να πάρει την μπάλα και να δώσει συνέχεια στον αγώνα. Συμπληρώσαμε 39 λεπτά παιχνιδιού. Έτοιμος ο Γερμανός τερματοφύλακας του Απόλλωνα, ο Φίλιπ Κουν, στα 33 του να δώσει συνέχεια, ψάχνοντας τον Όσμπορτ. Ο Σόρενσεν κέρδισε την κεφαλιά, ο Γκασπάρ αυτός που κερδίζει, ο Μπρούνο Γκασπάρ έχει και χώρο να εκμεταλλευτεί τώρα. Θα προτιμήσει την μπάλα για τον να τη στείλει στον Μπράουν και από εκεί στον Οικονομή που δεν κατάφερε να κάνει το κοντρόλ. Γυρίζει την μπάλα για τον Φίλιπ Κουν. Λιούπιτς. Δυστυχώς αυτό το βίντεο δεν μπορούσα να κάνω ζωντανά. Δεν με αφήνει το YouTube. Λιούπιτς στον Κβίτα και είναι ευκαιρία τώρα με μια μεγάλη παλιά ο Απόλλωνας να φέρει την μπάλα και πάλι κοντά στην περιοχή της Μπράουν. Μαλεκίνης ανεβαίνει. Ο Εσκρίτσε και ο Όσμπορτ περιμένουν. Η σέντρα, ο Εσκρίτσε την κεφαλιά. Δεν μπόρεσε να στρίψει το σώμα.
Μια πάρα πολύ καλή φάση για τον Απόλλωνα. Κοιτάξτε το Μαλεκίδη που έχει χώρο να ανέβει. Ο Εσκρίτσε κάνει την κίνηση. Η κεφαλιά, αν μπορούσε να κατεβάσει την μπάλα και να την κατευθύνει προς την εστία του Ντίκερλαντ, νομίζω ότι ο Απόλλωνας θα ήταν πάρα πολύ κοντά σε ένα δεύτερο γκολ. Ο Ντερούφε θα απομακρύνει. Αυτός που κόβει και πάλι είναι ο Ιώζεφ Κβίτα. Ο άνθρωπος υπερυπολογιστής στην άμυνα του Απόλλωνα. Κβίτα, ωραία για τον Βέισμπεκ. Το σούτ, η μπάλα θα περάσει out. Ωραία, φίλε, θα βάλει και δεύτερο Απόλλωνα. Κοντεύει. Έχασε την ισορροπία του, ήταν και λίγο άσχημο το κοντρόλ του. Θα μπορούσε να γίνει πάρα πολύ επικίνδυνος εδώ ο Απόλλωνας. Η κόντρα πάνω στον Λιούπιτς. Μπάλα θα κατευθυνθεί στον Τίκελαντ. Με τους Νορβηγούς να κυκλοφορούν την μπάλα. Και να προσπαθούν να βρουν τον τρόπο για να διασπάσουν αυτό το πολύ καλό και οργανωμένο πρέσι από πλευράς της ομάδας του Ερνάν Λοσάδα. Γκούντμουνσον. Σόλβετ, Γκούντμουνσον και πάλι για τον Σόρενσεν και πάλι ο Γκούντμουνσον. Θα ανοίξει τώρα και πάλι για τον Σόλβετ που έχει δημιουργήσει κάποια θεματάκια στον Απόλλωνα. Ο Βέσμπεκ θα κερδίσει για τον Μπράντον Τόμας. Κάθηκε η ευκαιρία για αντεπίθεση, θα ήταν μια πολύ καλή προϋπόθεση αυτή για τους γαλάζιους. Ντερούφε θα αλλάξει, θα βρει τον Κάστρο, θα τα καταφέρει. Θα κάνει το κοντρόλ έχοντας μπροστά του πάντα τον Μπρούνο Γκασπάρ. Σόλβερ και πάλι για Κάστρο. Ο Γκούντμουνσον δίνει στήριγμα. Κάστρο με Γκασπάρ. Η πάσα, εκεί είναι ο Μπράουν. Παίζει καλή άμυνα, βρίσκει και τον τρόπο να απομακρύνει. Ο Σόρενσεν όμως θα κερδίσει και πάλι για την Μπράουν. Σόρενσεν. Ο Απόλλωνας πρέπει να βρει τρόπο να κρατήσει για λίγο την μπάλα, να πάρει λίγες ανάσες και η άμυνα των γαλάζιων και να τροφοδοτηθεί ο Όσμπορντ, ο Εσκρίτσε και ο Μπράντον Τόμας που είναι πάρα πολύ γρήγοροι. Το πλάγιο για την Μπράν υποδεικνύει ο Πολωνός διαιτητής ο Κος. Με τον Κάστρο να αφήνει για τον Σόλβετ, ζητάει ο Κος να πάει λίγο πιο πίσω για να εκτελεστεί το πλάγιο. Ο Ίγνενσον ζητάει και είναι ο Μπρούνο Γκασπάρ. Αυτές οι πάσες είναι λίγο βεβαιασμένες και δίνουν την ευκαιρία στην Μπράν να κερδίσει και πάλι την κατοχή της μπάλας. Γκούντμουνσον, Ίγνενσον δεν πέρασε η κάθε την παλιά για τον Σόλτβελτ. Κερδίζει και πάλι όμως ο Πέτερσεν, τώρα για τον Γκούντμουνσον. Επικίνδυνη κατάσταση για τον Απόλλωνα. Έριξε σωστό το τάκλιν από τον Κβίτα. Μπράντον Τόμας, μεγάλη παλιά ψάχνοντας τον Όσμπορντ, δεν πέρασε. Θα μπορούσε να κρατήσει λίγο ο Μπράντον Τόμας, να ανέβουν πιο πολλοί παίχτες του Απόλλωνα. Κάστρο τώρα για την Μπραν. Σόλτβελτ, η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά από τον Κόλ, η μπάλα θα περάσει έξω. Και πολύ μακριά από την εστία του Φίλιπ Κουν. Ο Απόλλωνας θα πρέπει να βρει τον τρόπο να κρατήσει αυτό το 0-1 για το επόμενο 1 λεπτό. Ξανά κεφαλιά από τον Κόλ. Και μένει να δούμε αν θα υπάρξει και χρόνος καθυστέρησης. Έχει πάρει τον πίνακα στα χέρια του ο τέταρτος. Με την Μπραν και πάλι να έχει κατοχή. Είναι αλήθεια ότι μετά το 30ο λεπτό η Μπραν είναι η ομάδα που έχει την κατοχή της μπάλας και γίνεται επικίνδυνη. Κίτρινη κάρτα στον Όσμπορντ. Για το μαρκάρισμα στον Πέτερσεν. Εδώ. Μπάλα φεύγει. Ο Όσμπορντ θα τον βρει χαμηλά. Κίτρινη κάρτα στον σκόρερ του Απόλλωνα. Είμαστε σχεδόν στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ντερούφε. Πέτερσεν. Σόλτβετ. Άλλαξε με τον Γκούντμουνσον. Πάλεσεν. Ντερούφε. Αυτοί που ακούγονται σιγά σιγά όλο και περισσότερο είναι οι φίλοι του Απόλλωνα. Γιώζεφ Κβίτα με Ίγνενσον. Η μπάλα θα φτάσει στον Έριξεν. Δεν πέρασε η κάθε την παλιά.
Βέισμπεκ έψαξε 1 λεπτό ο έξτρα χρόνος. Ίγναντσον άλλαξε με τον Σόρενσεν. Το 1 λεπτό που έχει ξεκινήσει να μετράει εδώ και 15 δευτερόλεπτα. Πέτερσεν στον Κάστρο. Αυτός για τον Σόλφετ. Έχασε την κατοχή της μπάλας και το control. Πάει στον Φίλιπ Πουλ. Ο οποίος είναι έτοιμος για να δώσει συνέχεια σιγά σιγά στον αγώνα. Προσπαθεί να κερδίσει και μερικά δευτερόλεπτα και καλά κάνει. Εδώ ξανά το γκολ του Απόλλωνα με τον Όσμποντ να περιμένει και να οσφρίζεται την ευκαιρία που θα δημιουργηθεί για να σκοράρει από την ασταθή απομάκρυνση της μπάλας από τον Ντίνκελαντ. Γκούντγουνσον, Σόρενσεν, Γκούντγουνσον. Συμπληρώθηκε το 1 λεπτό του έξτρα χρόνου. Ο Ίγνανσον στον Κάστρο. Χαμηλά η σέντρα, επικίνδυνο ο Λιούπιτς για να απομακρύνει. Υπάρχει offside στον Κάστρο, ως μη γενόμενη. Παιδιά, τέλειωσε το μικρό. Θέλω να σας πω κάτι. Εδώ, επειδή δεν έχω πολλά λεπτά να μου απομείνουν, θα σας δείξω την μπάλα του World Cup. Με αυτόν τον κύριο που βλέπετε, τον Όσμποντ, ο οποίος σκοράρει την μπάλα του World Cup με την φανέλα του Απόλλωνα και σε ένα πρώτο ημίχρονο που μέχρι όποιος το 30 περίπου ο Απόλλωνας στεκόταν κάνει subscribe θα λάβει αυτόματα συμμετοχή για να πάρει αυτή την μπάλα. Στο γήπεδο προσπάθησε, έφτιαξε 2 πρέπει να πάρετε αυτή την μπάλα αν θέλετε. Πρέπει να κάνετε απλά subscribe στο κανάλι. Στο σουτ του έριξε και την δεύτερη φορά ήταν ο Κβίτα. Και αυτά εδώ τα χοντάκια για τα δάχτυλα. Την σέντρα από τον Σόλφετ. Με αυτά και με αυτά ο Απόλλωνας πάει στα αποδυτήρια. Και γι' αυτό πρέπει να κάνετε subscribe και like. Ο στόχος σήμερα είναι 1000 likes και αυτά είναι συν μαζί με την μπάλα. Ένα άτομο θα πάρει. Οπότε καλή τύχη και καλέμε σε άλλο βίντεο.